πήγατε να δουλέψετε σαν μαραγκή στη βίλα του Κεμάλ στην Άγκυρα. Δουλεύαμε στο Μουταφά Εμιλίε, μια οργάνωση τουρκική. Και από εκεί ζήτησε ο Κεμάλ 2 μαραγκί για το σπίτι του. Ναι. Και έστειλαν εμάς, εμένα και τον Νίκο. Και έτσι πήγατε στη βίλα του Κεμάλ στην Άγκυρα. Και πήγαμε 6 χιλιόμετρα έξω από την Άγκυρα. Εκεί μας αρώτησε πάλι από πού είσαστε κι αυτά. Μου λέει δεν φταίμε εμείς, εσείς φταίτε. Ωραία, μου λέει την ιστορία την ελληνική την ξέρεις? Λέω την ξέρω. Τον Αθανάσιο Διάκο, λέει, τον Κολοκοτρώνη, τον Καραϊσκάκη, τους αγώνες του 21, τον Ιμπραήμ, όλα αυτά τα ξέρεις? Λέω ναι, τα μαθαίναμε σχολείο. Την τουρκική ιστορία, λέει, την ξέρεις? Δεν την ξέρεις. Εδώ που μεγάλωσες και γεννήθηκες, αυτός τον τόπο, δεν ξέρεις την ιστορία του? Ξέρεις τη δική σας? Εκκλησίες είχατε τεράστιες και ο σταυρός ο δικός σας περνούσε στο ύψος από τα τζαμιά τα δικά μας. Και το είχαμε σε προσβολή αυτό. Στα σχολεία τραγουδάγατε όταν είχατε, λέει, οδική. Εσείς τον Τούρκο σφάξετε, τον Τούρανο σπαράξετε. Ήταν έτσι? Ήταν έτσι? Έτσι ήταν. Θυμάσαι, λέει, του Απέργητο θέατρο στην Πελαβίστα? Αυτό το θέατρο έπαιζε, λέει, όλο Κολοκοτρώνη, Καρασκάκη και Αθανάσιο Διάκο. Τα ξέρε όλα αυτά ο Κεμάλ. Τα ξέρε, ναι. Θεσσαλονικός ήταν. Θεσσαλονικός, αλλά ήταν και τόσο μπασμένος στα δικαιώματα των Ελλήνων. Και... Του λέγανε του Αθανάσιου Διάκου να αλλάξει τις βίστες σου και τους έβριζε και τους έλεγε μουρτάτες. Πού βρισκόσαστε, λέει, και τα λέγατε αυτά και τα κάνατε? Το θέατρο, λέει, κάτασπρα από φουστανέλα και καριοφύλλι και για τα γάνια. Χαλάγατε τον κόσμο, λέει, με τα καριοφύλλια στα θέατρά σας. Δεν σας απαγορεύσαμε ποτέ. Τι παράπονο? Όποιος αγόραζε μέσα στα διοικητήρια, όλο εσείς αγοράζατε. Εμείς είμαστε πάντοτε πολιτές. Όλο αγοράζατε, κανένας Τούρκος δεν αγόραζε. Εσείς είχατε τα εμπόρια στα χέρια σας, όλα δικά σας ήταν. Γι' αυτό τη βγάλαμε Γκιαούρι Σμύρ, λέει. Ελληνική Σμύρνη. Ελληνική Σμύρνη. Γιατί πήγατε θελοντές, λέει, στον ελληνικό στρατό και μας χτυπήσατε? Χτυπήσατε την ίδια σας την πατρίδα, λέει. Δηλαδή σκάψατε το λάκκο σας. Και τόσοι που μείνατε ζωντανοί πολλοί είναι. Έπρεπε κανένας να μην φύγει από εδώ, να σφαχτείτε όλοι. Όταν τα έλεγε αυτά ήταν ερεθισμένος. Είχε πάρει φωτιά. Μου κάνει εντύπωση. Άμα σκαλίσεις, μου λέει, τα δόντια, θα βγάλεις ακόμα κομμάτια από κρέας τουρκικά.